Χαίρετε, χαίρετε, τι μου κάνετε, καλά μου είστε, καλώς ήρθατε στο κανάλι της Mobile Technology εδώ στο YouTube. Και φυσικά η παρουσιαστάρα εδώ, Freak Unboxer, έχει να σας δείξει Bixolon στο πρώτο αυτό επεισόδιο. Το Bixolon XL540, το οποίο θα το κάνουμε και ένα unboxing και θα δούμε αν πραγματικά είναι χρήσιμο για εσένα. Και να σας κάνω και ένα μικρό introduce σχετικά με τη Mobile Technology. Η Mobile Technology, να γνωρίζεις, είναι ο σύμμαχός σου στον ψηφιακό μετασχηματισμό. Πραγματικά τι σημαίνει αυτό? Ότι εάν σε τρώει η χαρτούρα, η Mobile Technology είναι εδώ για να σε καθοδηγήσει σωστά, όμορφα και ωραία για την ψηφιακή εποχή, ρε παιδά. Ειδικά εάν ασχολείσαι με λιανεμπόριο ή logistics, μιλάμε για ολοκληρωμένες λύσεις που θα σου κάνουν και πιο αποδοτική τη δουλειά σου και θα σου εξοικονομήσουν χρόνο αλλά και χρήμα. Στην Ελλάδα λοιπόν η Bixolon κάνει τη διαφορά και συνεργάζεται με τη Mobile Technology, που είναι ο επίσημος εισαγωγέας της Bixolon εδώ στην Ελλάδα. Που τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν έχεις απλά τον κορυφαίο αντιπρόσωπο, ρε παιδάκι μου, εδώ στην Ελλάδα, αλλά αυτός ο αντιπρόσωπος είναι στην Ελλάδα, ξέρει τις ανάγκες της ελληνικής πραγματικότητας, όπως για παράδειγμα η ελληνική αγορά, και προσφέρει εξειδικευμένη υποστήριξη στα μέτρα σου. Και μην πούμε για το service, γιατί εντάξει τώρα, πετάνε τα παιδιά. Η Bixolon επίσης είναι ο παγκόσμιος κατασκευαστής λύσεων εκτύπωσης που απευθύνεται στους μεγαλύτερους πελάτες παγκοσμίως για πληθώρα εφαρμογών. Που ήρθε εδώ αυτό το κουτάκι στο στούντιο να κάνουμε το unboxing για το Bixolon XL540, το οποίο τι είναι? Είναι ένας εκτυπωτής ετικετών. Μάλιστα, ανοίγοντας το κουτάκι βλέπεις τα παρελκόμενα που έχει μέσα το κουτί. Εδώ έχει τα manual που όντως μην τα πετάξεις, τα συγκεκριμένα manual, μην τα πετάξεις, να ξέρεις. Θα σου χρειαστούν. Βλέπουμε τον 60W φορτιστή, ο οποίος έρχεται με ειδικό βίσμα, το οποίο μπαίνει πίσω στον εκτυπωτή. Ένα USB τύπου A σε ΑΒ το λεγόμενο, το οποίο είναι απλά ένα USB, όπως συνδέονται όλοι οι εκτυπωτές στον υπολογιστή μας. Βέβαια είναι plug and play, αλλά μπορείς να μπεις και στο site της Bixolon και να κατεβάσεις τους αντίστοιχους driver. Το XL540 που είναι πάρα πολύ ποιοτικό, παιδιά. Ο συγκεκριμένος εκτυπωτής εδώ φαίνεται, ρε παιδί μου. Εντάξει, τώρα τι να λέμε. Έχει πίσω εισόδους, όπως είναι η σύνδεσή σου πίσω στο ρεύμα. Ethernet, USB, το ΑΒ που σου έλεγα πριν. Εδώ είναι το host και έχει και συριακή θύρα. Πάμε λοιπόν να βγάλουμε και να κάνουμε το satisfying έτσι της υπόθεσης με τις ζελατίνες που ξέρω ότι σας αρέσει. Ωραιότατα. Πάρα πολύ compact, πολύ ωραίο, πολύ βαρύ και ποιοτική κατασκευή, όπως βλέπεις εδώ στα πλάνα που σου περνάω. Η χρήση του είναι πάρα πολύ απλή και γενικά, ρε παιδάκι μου, φαίνεται ότι η Bixolon έχει εμπειρία στον χώρο της τεχνολογίας. Ποιότητα κατασκευής, τα κουμπιά, τα πλαστικά, γενικά τα υλικά φαίνονται στιβαρά και πάρα πολύ καλά. Η Bixolon με το XL540 πρωτοπορεί προσφέροντας την πιο αξιόπιστη λύση για την εκτύπωση ετικετών. Ας χωρίσουμε λοιπόν σε 4 section αυτή εδώ την παρουσίαση του προϊόντος. Πάμε στο πρώτο, το οποίο είναι η καινοτομία και η βιωσιμότητα που πρέπει να έχει μία επιχείρηση με τέτοια προϊόντα σαν το XL540 για να την υποστηρίζουν. Η XL540 είναι η πρώτη στον κόσμο επιτραπέζια εκτυπωτική συσκευή, ειδικά σχεδιασμένη για linerless ετικέτες, προσφέροντας έτσι πιο βιώσιμη προσέγγιση κατά την εκτύπωση. Χάρη στην τεχνολογία B-linerless, οι επιχειρήσεις μπορούν να μειώσουν τα απορρίμματά τους έως και 40%. Και αυτό πρακτικά γιατί? Θα σου πω αμέσως. Το βλέπεις αυτό εδώ? Αυτό είναι το μυστικό όλης της επιτυχίας μέσα στο XL540. Όπως καταλαβαίνεις, με τη linerless τεχνολογία διατηρείς πέραν των άλλων και υψηλή ποιότητα σε ετικέτες σου. Είναι ιδανικές λοιπόν για εταιρείες που ενδιαφέρονται πραγματικά για το περιβάλλον, χωρίς να θυσιάζουν την απόδοση. Πάμε λοιπόν να σου λύσω μια απορία η οποία έχει προκύψει από το προηγούμενο. Σίγουρα μπορείς να μου γράψεις και κάτω στα σχόλια φυσικά για τις υπόλοιπες απορίες σου. Η ομάδα εδώ είναι μαζί ενωμένη για να σου απαντάει στα πάντα. Τι μας πέρασε εδώ στη Mobile Technology? Παιδιά, κολλάμε. Για τον καθημερινό χρήστη λοιπόν ή τον επαγγελματία, ο όρος linerless μπορεί να μην είναι γνωστός. Πρόκειται για μια τεχνολογία η οποία καταργεί τις κλασικές backing ετικέτες, που είναι πρακτικά εκείνο το κομμάτι χαρτιού που είναι από κάτω από το αυτοκόλλητο και απορρίπτεται κατά την εκτύπωση. Οι linerless ετικέτες λοιπόν είναι σχεδιασμένες να κολλάνε χωρίς τη βάση αυτή, μειώνοντας έτσι τα απόβλητα και αυξάνοντας την απόδοση. Γιατί δεν θα έχεις κάθε λίγο και λιγάκι, ρε παιδί μου, βγαίνει μια ετικέτα, την ξεκολλάω, την βγαίνει, μπαμ, βγαίνει.
πηγαίνει μπαμ. Οπότε η παραγωγικότητα ή σε μια γραμμή παραγωγής ή σε μια αποθήκη όπου μπορείς να στέλνεις χιλιάδες παραγγελίες ανά ημέρα, αυτό θα σου μειώσει πάρα πολύ το χρόνο απασχόλησης του προσωπικού. Στο απλά να ξεκολλάει μια ετικέτα από το πίσω μέρος. Και επίσης, επειδή το πίσω μέρος ένα καρούλι πιάνει χώρο και όγκο, έχεις 40% περισσότερη actual ετικέτα επάνω σε αυτό. Και αφού τελειώσαμε με την ανάλυση και εδώ ο Freak Unboxers τα ανέλησε πολύ έτσι ειδικά, πάμε στο δεύτερο section. Αξιοπιστία και απόδοση. Το XL540 διαθέτει έναν καινοτόμο και anti-jumping μηχανισμό που διασφαλίζει την απρόσκοπτη λειτουργία ακόμα και σε απαιτητικά περιβάλλοντα. Η ταχύτητα εκτύπωσης, ακούστε λίγο προσεκτικά, φτάνει έως τα 152 χιλιοστά ανά δευτερόλεπτο, που την κάνει μία από τις πιο γρήγορες επιλογές που υπάρχουν εκεί έξω στην αγορά. Με διάρκεια ζωής εξαρτημάτων όπως οι κοπτήρες και ο θερμικός μηχανισμός που φτάνει τα 300.000 κοψίματα ή τα 25 χιλιόμετρα ετικέτας. Δηλαδή τι άλλο θες πραγματικά. Και βέβαια μέσα σε όλα αυτά υπόσχεται χαμηλά κόστη συντήρησης και full αποδοτικότητα. Παιδιά, λαμβάνεις το μέγιστο με αυτόν εδώ τον εκτυπωτή. Πάμε τώρα στο τρίτο section που είναι η ευελιξία και η συνδεσιμότητα. Η XL540 υποστηρίζει πολλαπλές επιλογές συνδεσιμότητας όπως USB, σου είπα και πριν, Ethernet, Bluetooth, Wi-Fi, WLAN δηλαδή, προσαρμόζοντας έτσι την κάθε επιχείρηση στα μέτρα της. Πραγματικά. Επιπλέον, η χρήση εργαλείων XPM και XCM επιτρέπει την απομακρυσμένη διαχείριση των συγκεκριμένων συσκευών, καθιστώντας τις ιδανικές για δίκτυα πολλαπλών σημείων. Άρα κι άλλο ένα αβαντάζ εδώ. Πάμε στο τέταρτο. Τα ωφέλη για τις επιχειρήσεις ή τον επιχειρηματία. Οι linerless ετικέτες ελαχιστοποιούν την ανάγκη αποθήκευσης μεγάλων όγκων υλικού, μειώνουν κατά πολύ τα κόστη της μεταφοράς για την επιχείρησή σου και φυσικά απαιτούν λιγότερο χρόνο για την αλλαγή ρολών. Αυτό την καθιστά την ιδανική λύση για κλάδους όπως logistics, η υγειονομική περίθαλψη και το λιανεμπόριο. Αν είστε επαγγελματίας που αναζητά απόδοση ή απλά θέλετε μια πιο βιώσιμη και οικολογική λύση για την επιχείρησή σας, το Bixolon XL540 είναι πραγματικά για εσένα. Από μικρές επιχειρήσεις λιανικής μέχρι τεράστιες αποθήκες που βλέπω κάτι τεράστια γομάρια στον ασπρόπυργο, αυτό εδώ εγγυάται ότι κάθε ετικέτα εκτυπώνεται με ταχύτητα, ακρίβεια και οικολογική υπευθυνότητα. Γιατί όσον αφορά το τελευταίο, πρέπει σιγά σιγά οι επιχειρήσεις να το βάζουν μέσα στο everyday τους. Οπότε έτσι διασφαλίζεις ότι και εσύ είσαι καλά με αυτόν τον εκτυπωτή σαν επιχείρηση, αλλά και ο εργαζόμενός σου θα γίνει πιο αποδοτικός και βέλτιστος μέσα στο χρονικό περιθώριο όπου δουλεύει και εργάζεται. Αν φυσικά έχετε κάποια ερώτηση, εννοείται ότι γράφετε κάτω στα σχόλια ελεύθερα και η ομάδα της Mobile Technology θα απαντήσει άμεσα. Γιατί όχι μόνο απλά έχει εξειδικευμένο σέρβις κτλ. Πραγματικά το κέντρο υποστήριξης της Bixolon είναι ό,τι καλύτερο έχω δει στην ιστορία του B2B, ρε. Πραγματικά σου μιλάω. Ανακαλύψτε λοιπόν περισσότερα στα links κάτω στην περιγραφή για το πώς η Bixolon XL540 μπορεί να κάνει πιο εύκολη τη ζωή σου στην επιχείρησή σου ή ακόμα και στη logistic αποθήκη σου. Επικοινωνήστε λοιπόν μαζί μας εάν θέλετε να σας δείξουμε τα προϊόντα μας είτε από κοντά, είτε τηλεφωνικά, είτε με video call, οτιδήποτε. Φυσικά, subscribe εδώ στο YouTube κανάλι της Mobile Technology και μέχρι το επόμενο είμαι ο Freak Unboxer. Γεια!